Γεια σας, γεια σας. Σήμερα θα ασχοληθούμε με την αθλητική δημοσιογραφία στην Ελλάδα, η οποία, για να είμαστε ειλικρινείς, έχει κάνει πολλά βήματα μπροστά, ιδιαίτερα στο μπάσκετ. Η γνώση έχει εξελιχθεί, η τεχνολογία έχει βελτιώσει την παρουσίαση, η πληροφόρηση είναι πιο άμεση από ποτέ. Παρόλα αυτά όμως, κάποια κακώς κείμενα εξακολουθούν να παραμένουν και ίσως σήμερα είναι η στιγμή να τα συζητήσουμε ανοιχτά. Πολύ συχνά, φίλαθλοι στο δρόμο με ρωτούν «Coach, ισχύουνε όσα άκουσα χθες στη μετάδοση του αγώνα?» Το γεγονός είναι ότι σχεδόν η αποκλειστική κάλυψη ενός αγώνα μόνο από δημοσιογράφους δημιουργεί μια σύγχυση. Διότι και αυτοί είναι αναγκασμένοι να μεταφέρουν όχι απλά τα γεγονότα που γίνονται στο παιχνίδι, αλλά να φοράνε 2 και 3 διαφορετικά καπέλα και να προσπαθούν και να εξηγήσουν το τι και γιατί συνέβη. Το φαινόμενο αυτό το παρατηρούμε παντού. Στην τηλεόραση, στο ραδιόφωνο, στα άρθρα, στα podcast. Το πρόβλημα είναι πολύ εμφανές, κυρίως στην τηλεόραση και στα new media. Δηλαδή, στη μετάδοση των αγώνων και από την τηλεόραση και στα podcast. Φυσικά, την κυρία ευθύνη την έχουν τα κανάλια και οι σπόνσορες των νέων media που δέχονται να κάνουν παραγωγές χωρίς την κατάλληλη σύνθεση του προσωπικού που συμμετέχει σε αυτήν. Και θα εξηγήσω το γιατί. Στο ESPN, παραδείγματος χάρη, οι αναλυτές που είναι δίπλα στους δημοσιογράφους, που κάνουν το play-by-play, είναι πρώην επαγγελματίες παίκτες που στη συνέχεια έγιναν προπονητές. Δεν είναι τυχαία αυτή η επιλογή. Σε εμάς αντίθετα, συχνά βλέπουμε τους ίδιους ρόλους σε έναν. Στην περιγραφή και στην ανάλυση, ο τάδε. Τα κάνει όλα και συμφέρει. Υπάρχει και η σπάνια περίπτωση όπου 2 δημοσιογράφοι κάνουν ο ένας τον παρουσιαστή, το play-by-play όπως λέμε, και ο άλλος τον αναλυτή, game analyst. Δηλαδή, τι βελτιώσαμε? Τίποτα. Αυτό όμως τελικά δημιουργεί σύγχυση στον τηλεθεατή. Δεν του δίνεται η ευκαιρία να καταλάβει, να μάθει σωστά το παιχνίδι από κάποιον που κατανοεί σε βάθος τη στρατηγική, την τακτική και την τεχνική. Συνηθίζουν άλλοι φίλαθλοι αρκετά συχνά να με ρωτούνε «Coach, το podcast σήμερα μας βοηθάει να κατανοήσουμε το μπάσκετ?» Στο διατάφτα. Στην Ελλάδα σήμερα υπάρχουν περίπου 188 αθλητικά podcast, καταγεγραμμένα σε μεγάλες βάσεις δεδομένων. Αυτό περίπου δίνει ένα 47% να έχουν πρόσφατη δραστηριότητα. Υπάρχουν 2 βασικά είδη. Το ηχητικό podcast και αυτό που περιλαμβάνει και βίντεο. Στο μπάσκετ ειδικότερα υπάρχουν 14 μπασκετικά podcast με περίπου 20 δημοσιογραφικά ονόματα. Αυτό σημαίνει το εξής παράξενο. Μόλις 2 ή 3 περιλαμβάνουν κάποιον πρώην διεθνή παίκτη ως expert, ως αναλυτή δηλαδή. Και κανένα δεν περιλαμβάνει προπονητή. Άρα, στην ουσία, ισχύει το ίδιο πρόβλημα που βλέπουμε και στις τηλεοπτικές μεταδόσεις. Διότι η ανάλυση γίνεται χωρίς την βιωματική γνώση των ανθρώπων που έχουν ζήσει το παιχνίδι από μέσα και επάνω στο παρκέ. Συναντάω και διάφορους που εύλογα με ρωτούνε το απλό. Coach, γιατί πάντα οι ίδιοι δημοσιογράφοι καλύπτουν στην TV τις ίδιες ομάδες ή γράφουν ρεπορτάζ όπου εργάζονται για πάντα τις ίδιες ομάδες. Διότι υπάρχει
Και ένα ακόμη σοβαρό ζήτημα. Ο παδισμός. Δεν ξέρω αν η κότα έκανε το αυγό ή το αυγό την κότα. Όμως βλέπουμε δημοσιογράφους που έχουνε ή τους έχουνε φορέσει ταμπέλα. Αυτοί που καλύπτουν τον Ολυμπιακό δεν μπορούν να πάνε σε αγώνες του Παναθηναϊκού. Και το αντίθετο. Οι του Παναθηναϊκού δεν πάνε σε αγώνες του Ολυμπιακού. Το ίδιο ισχύει και για τον ΠΑΟΚ, που οι δημοσιογράφοι που καλύπτουν ΠΑΟΚ δεν μπορούν να πάνε στα παιχνίδια του Άρη. Και φυσικά και το αντίθετο. Το ελάχιστο που σημαίνει αυτό είναι περιορισμός της αντικειμενικότητας. Ανάγκη τα μέσα να έχουν εκπροσώπους για κάθε ομάδα. Αναγκαστικός περιορισμός των πολύ καλών επαγγελματιών μόνο σε επιλεγμένα παιχνίδια, τα οποία θα έχουν το δικαίωμα να μπουν, να παρακολουθήσουν και να περιγράψουν. Αυτό δεν βοηθάει το άθλημα. Το μικραίνει. Συχνά επίσης άλλοι που με συναντούν στον δρόμο ή σε διάφορα σημεία ρωτούν, coach, οι ρεπόρτερ δίπλα στον πάγκο κάνουν δουλειά? Ο ρεπόρτερ κοντά στον πάγκο κατά τη διάρκεια του αγώνα είναι ένα απολύτως ελληνικό φαινόμενο. Μεταδίδει αυτά που υποτίθεται είπε ο προπονητής. Όμως, όποιος γνωρίζει στοιχειωδώς το σπορ, καταλαβαίνει ότι ο ρεπόρτερ είτε δεν άκουσε σωστά, είτε δεν κατανόησε τι υπόθηκε, αλλά λέει κάτι γιατί πρέπει κάτι να πει. Όταν ο τηλεθεατής ακούσει από τον ρεπόρτερ των πάγκων ότι ο προπονητής είπε «Παίξτε καλύτερη άμυνα, βγάλτε ενέργεια, μην αφήνετε τα ελεύθερα σουτ, πάρτε τα rebound», εύλογα αναρωτιέται γιατί πληρώνεται ο προπονητής, αφού και εγώ τα ίδια θα έλεγα. Στην πραγματικότητα, οι ομάδες δεν επιτρέπουν κάποιον να πλησιάσει στον πάγκο για ευνόητους λόγους, ειδικότερα σε κλειστά παιχνίδια. Και οι κάμερες θεωρούνται πολύ επικίνδυνες. Αντιλαμβάνεστε το λόγο, φαντάζομαι. Αν το ήθελαν οι ομάδες, θα μπορούσαν να επιτρέψουν να χρησιμοποιηθούν overhead shotguns και ο αναλυτής να εξηγήσει και να σχολιάσει μετά τι είπε ο προπονητής. Το ελληνικό μπάσκετ δεν είναι αφήγηση εντυπώσεων. Είναι ευθύνη, είναι σεβασμός, είναι γνώση. Χρειάζεται διακριτούς ρόλους, τεκμηρίωση, αντικειμενικότητα, σεβασμός στους ανθρώπους που γράφουν την ιστορία του παιχνιδιού. Γιατί τελικά δεν είναι θέμα προσωπικό. Είναι θέμα αξιοπιστίας. Να περνάτε καλά. Γεια σας.